είμαι ο Γρηγόρης και θα κάνω το επόμενο μου βίντεο στο κανάλι μου Γρηγόρης Αλφα. Δεν είμαι πολύ καλά, ακούτε τη φωνή μου. Έχω να βγάλω βίντεο για μια εβδομάδα γιατί δεν έχω σκεφτεί τι να κάνω. Και γι' αυτό θα σας δείξω τα παιχνίδια μου στο PlayStation 3 για να μου πείτε αν θέλετε να παίξω κάποιο από αυτά είτε να κάνω κάτι άλλο. Αλλά με βοηθούσε να διαλέξετε παιχνίδια από το PlayStation. Πρώτο, το NBA 2K13. Δεύτερο, το NBA Live 10. Τρίτο, το Pro 2014. Το WWE 13. Το Call of Duty 4 Modern Warfare. Το WWE 2K15. Το Assassin's Creed Black Flag. Killzone 2. Need for Speed Hot Pursuit Pro 2010. Call of Duty Black Ops. Assassin's Creed 2. GTA V. SmackDown vs Raw 2009. Επίσης, πείτε μου αν θέλετε να παίξω η FIFA 15 ή Call of Duty Black Ops 2. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πολύ μικρό, αλλά δεν πειράζει. Δεν έχω σκεφτεί τι να κάνω. Σας έχω αφήσει εδώ και πολύ καιρό χωρίς βίντεο. Και γι' αυτό επέλεξα να βγάλω αυτό το βίντεο έστω και μικρό για να σας δείξω. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο. Και επίσης ευχαριστώ τους 15 μου subscribers. Γεια σας.